Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Για τέταρτη χρονιά οι απέναντι επιστρέφουν στους τηλεοπτικούς σας δέκτες μέσα από τη συχνότητα του Atlas TV. Αργήσαμε λίγο, είναι αλήθεια αυτή, αλλά ο Σταύρος περίμενε να εκλεγεί ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ και να μπορέσουμε να κάνουμε την κουβέντα μας. Αφού λοιπόν από χθες έχουν καινούριο πρόεδρο στην αξιωματική αντιπολίτευση, τον Στέφανο τον Κασιαλάκη, επιστρέφουμε για να μπούμε στην τελική ευθεία κιόλας των αυτοδιοικητικών μας εκλογών. Και αν θυμάστε καλά, στον επίλογο της προηγούμενης σεζόν είχαμε φιλοξενούμενο, είχαμε καλεσμένο τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, τον κύριο Κωνσταντίνο Ζέρβα. Τότε είχαμε πει ότι θα μας έκανε ποδαρικό και στη νέα τηλεοπτική σεζόν. Τηρεί το λόγο του και απόψε έχουμε τη χαρά, Σταύρο, να τον φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο στην Atlas Τηλεόραση. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Καταρχάς, να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο, ο οποίος τίμησε το λόγο του, κύριε Ζέρβα. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Τον τιμώ πάντα το λόγο μου και σας ευχαριστώ και πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μας, γιατί πραγματικά όταν κλείσαμε την προηγούμενη χρονιά, είχαμε πει με τον Χρήστο, να αρχίσουμε αυτοδιοικητικά, καθώς ο καιρός γαρεγγής. Σε 20 μέρες πάμε στην κάλπη. Και για να ξεκινήσουμε αμέσως, θα έλεγα, Χρήστο. Σε 20 μέρες, λιγότερο από 20 μέρες. Είναι ούτε 14 μέρες. Ναι. Μην τα λέτε αυτά και μπερδευτεί ο κόσμος. 8 Οκτωβρίου. Και πάει σε καμιά παραλία. Γιατί και ο καιρός ακόμα είναι. Ναι. Να πω το εξής όμως και να το συνδυάσω και με την εκλογή του νέου Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Δήμαρχε, πιστεύετε πως αυτή η εξέλιξη, αυτή η νέα πραγματικότητα στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης μπορεί να επηρεάσει με κάποιο τρόπο τις αυτοδιοικητικές εκλογές? Για παράδειγμα, εδώ στη Θεσσαλονίκη το χρήσμα του ΣΥΡΙΖΑ το έχει ο κύριος Πέγκας. Πιστεύετε ότι αυτό μπορεί να του δώσει ενδεχομένως μία δυναμική ή αντίθετα να έχουμε κάποια άλλα αποτέλεσματα? Καταρχάς, να δώσουμε συγχαρητήρια στον νέο πρόεδρο που εκλέχθηκε και πιστεύω ότι με αυτή την εκλογή μάλλον έκλεισε και ο κύκλος των διπλών εκλογών του Μαΐου και του Ιουνίου, με τις συνέπειες βέβαια που είχε στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ήταν σημαντικό το ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία αναδείχθηκε ένας καινούριος πρόεδρος για το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Είχε μεγάλη συμμετοχή. Θα έλεγα ότι η προσωπικότητα του Στέφανου Κασιαλάκη ήταν αυτή που ίσως λίγο κάποιους τους σήκωσε και από τους καναπέδες. Ακούστηκαν, υπόθηκαν πράγματα. Σε κάθε περίπτωση ξεκινάει μια καινούργια περίοδος για το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Από την άλλη πλευρά, μιλάμε αυτοδιοικητικά εμείς, σε επόμενες εκλογές μιλάμε αυτοδιοικητικά και σε αυτήν την αυτοδιοικητική ατζέντα πιστεύω θα κρυθούμε όλοι. Άρα δεν έχει καμία σχέση, πιστεύετε, η κομματική ή όποια τοποθέτηση με την αυτοδιοικητική ατζέντα? Πάντα, ξέρετε, η λάμψη ενός καινούργιου προσώπου πάντα μπορεί να επηρεάσει, αλλά θέλω να πιστεύω ότι οι πολίτες σε λίγες μέρες θα κρίνουν την ατζέντα, την αυτοδιοικητική ατζέντα. Μακάρι να ήταν τόσο εύκολο και νομίζω ότι πλέον ζούμε και σε άλλες εποχές, ξέρετε. Κάθε μία εκλογική μάχη κρίνεται με τους δικούς της όρους και με τους δικούς της πρωταγωνιστές. Μάλιστα. Άρα πάμε λοιπόν να συζητήσουμε αυτοδιοικητικά. Και το πρώτο ερώτημα το οποίο έρχεται στο μυαλό μου είναι: περπατάτε στην οδό Τσιμισκή, παράδειγμα, Εγνατία, οπουδήποτε, και σας συναντά ένας πολίτης, ένας δημότης. Και λέει: γιατί λοιπόν να ψηφίσω Κωνσταντίνο Ζέρβα στις 8 Οκτωβρίου? Εκείνο που μπορώ να σας πω είναι ότι περπατώντας στην Τσιμισκή τους τελευταίους μήνες, βλέπω πάρα πολλούς τουρίστες. Βλέπω πάρα πολύ κόσμο, βλέπω γεμάτα μαγαζιά, βλέπω πολλά χαμόγελα. Αυτό δείχνει ότι η Θεσσαλονίκη πλέον βρίσκεται σε ένα άλλο επίπεδο. Ναι. Και για να μην θεωρηθεί ότι ξεφεύγω της ερώτησής σας, η Θεσσαλονίκη του 2023 δεν έχει καμία σχέση με τη Θεσσαλονίκη του 2019 στο κομμάτι της επισκεψιμότητας, στο κομμάτι της οικονομίας. Είναι πλέον μια πόλη η οποία βλέπει πολύ πιο αισιόδοξα το παρόν αλλά και το μέλλον. Από την άλλη πλευρά, οι πολίτες τους οποίους συναντώ, οι πολίτες τους οποίους βλέπω όχι μόνο στην Τσιμισκή, κυρίως στις γειτονιές, γιατί άμα θες να συζητήσεις με τον πολίτη, με τον δημότη, θα πρέπει να γυρίσεις στις γειτονιές. Συζητούν τα προβλήματα της πόλης. Η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη δυναμική, είναι μια πόλη ζωντανή. Η Θεσσαλονίκη είναι μια πόλη που έχει πολλά θέματα που πρέπει να επιληθούν. Έχει θέματα καθημερινότητας, έχει θέματα υποδομών. Μπορεί κάποια σημαντικά θέματα που έχουν να κάνουν με την οικονομία της, με την απασχόλησή της, τα πράγματα να πηγαίνουν πολύ καλύτερα.
Από εκεί και μετά το κομμάτι της καθημερινότητας είναι μια καθημερινή προσπάθεια που πρέπει να γίνει από τον Δήμαρχο, από τον καθένα, έτσι ώστε να βελτιώνεται και το κομμάτι που αφορά τους δρόμους, τα πεζοδρόμια, το φωτισμό, το πράσινο, την καθαριότητα. Είναι θέματα τα οποία, τη στάθμευση, το κυκλοφοριακό, όλα αυτά είναι τα θέματα που πρέπει να αντιμετωπίζονται καθημερινά και να βελτιώνονται, να γίνεται προσπάθεια έτσι ώστε να βελτιωθούν. Οπότε από τη μια πλευρά γίνεται, από τη δικιά μου την πλευρά, μια αποτίμηση αυτού του έργου των 4 χρόνων και από την άλλη πλευρά ο σχεδιασμός και το πώς μπορεί να βελτιωθεί η κατάσταση για τον κάθε πολίτη στην κάθε γειτονιά της πόλης. Σταύρο, επέτρεψε με ένα ερώτημα ακόμα. Αν, κύριε Ζέρβα, γυρούσαμε το ρολόι πίσω 4 χρόνια και ξεκινούσε να μετράει από την αρχή ο χρόνος, τι θα κάνατε διαφορετικό από την θητεία σας και τι θέλετε να αλλάξετε στην επόμενη πενταετία? Το νέο δηλαδή, το διαφορετικό που πρεσβεύετε. Να θυμίσω βέβαια κάτι που ίσως ο κόσμος μπορεί να το έχει ξεχάσει. Ότι άμα ήταν να ξαναγυρίσουμε στο 2019, θα ήθελα να είχα το εκλογικό σύστημα του 2023. Όπου αν θυμάστε εκλέχθηκα με 67% και είχα 7 στους 49 δημοτικούς συμβούλους. Δηλαδή κάτι σαν να είχε σημερινή κυβέρνηση με αυτό το αποτέλεσμα, ξέρω εγώ, 80 βουλευτές. Άρα ένα πράγμα το οποίο πραγματικά θα βοηθούσε σε αυτή την προσπάθεια ήταν να υπήρχε αυτή η ευκολία στο δήμαρχο της πόλης που εκλέχτηκα με μια μεγάλη πλειοψηφία να μπορέσει να διοικήσει με τους ανθρώπους που επιθυμεί, με μεγαλύτερη ευκολία και πολύ πιο απερίσπαστα σε αυτήν την μεγάλη προσπάθεια. Η περίοδος αυτή ήταν μια περίοδος με πανδημία, ήταν μια περίοδος με ενεργειακή κρίση. Θέλω να πιστεύω ότι η καινούργια περίοδος που θα ξεκινήσει θα είναι μια περίοδος η οποία θα έχει ως δυνατόν πιο κανονική περίοδο διαχείρισης των θεμάτων. Πιο ήρεμα νερά. Από εκεί και μετά βέβαια με την εμπειρία των 4 χρόνων ήταν κάποια πράγματα που θα έπρεπε, πιστεύω, να τρέξουν γρηγορότερα. Κάποια άλλα πράγματα στα οποία θα ήθελα να εστιάσω με περισσότερο βάρος, αλλά θέλετε λίγο η ανάγκη μιας απραξίας πολλών ετών στην πόλη μας. Γειτονιές ολόκληρες οι οποίες είχαν ξεχαστεί. Σοβαρά θέματα υποδομών, ο ΑΣΤ, το μετρό που είχε κολλήσει, μεγάλα έργα στην πόλη μας που δεν γινόταν, οδικοί άξονες που ήταν σε κακό χάλι. Όλα αυτά έπρεπε να μπουν σε μια τροχιά σχεδιασμού, χρηματοδότηση, υλοποίησης. Και χαίρομαι που αυτό το κομμάτι έγινε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Έγινε, αλλά κύριε Δήμαρχε, σε όλες τις δημοσκοπήσεις καταγράφεται μία πραγματικότητα πως τα 2 σημαντικότερα ζητήματα που μας ταλανίζουν όλους στην καθημερινότητά μας, νομίζω, είναι σαφές, καθαριότητα, κυκλοφοριακό. Στην καθαριότητα, να τα πάρουμε ένα-ένα, τι δεν πήγε καλά και η πόλη δεν είναι καθαρή, νομίζω, σε αυτό θα συμφωνήσετε. Εγώ να κάνω μια αποτίμηση του τι έχει γίνει στην πόλη, στο κομμάτι αυτό της καθαριότητας. Καταρχάς υπάρχει μια μεγάλη οικονομική άνθηση. Υπάρχουν καινούργια ξενοδοχεία, υπάρχουν 3.500 εστιατόρια τα οποία είναι γεμάτα. Υπάρχει ο κόσμος που κατεβαίνει στην πόλη μας. Όλοι ζήσαμε το προηγούμενο Σάββατο τι έγινε με περίπου 200.000 επισκέπτες στο κέντρο της πόλης, όπου πλέον η Θεσσαλονίκη, ο Δήμος Θεσσαλονίκης έχει πολύ μεγαλύτερο φορτίο, μέχρι και διπλάσιο όγκο απορριμμάτων που πρέπει τα συνεργεία του Δήμου να καταφέρουν να τα μαζέψουν και να τα μεταφέρουν στους υποδοχείς των απορριμμάτων που υπάρχουν, είτε την ανακύκλωση είτε την οργανικά. Εμείς όλο αυτό το διάστημα προχωρήσαμε σε εξοπλισμό, προχωρήσαμε σε υπόγειους κάδους. Η Θεσσαλονίκη είδε για πρώτη φορά υπόγειους κάδους, 59 υπόγειους κάδους στο κέντρο της πόλης και τώρα κατασκευάζονται άλλοι 75, που είναι κάτι εξαιρετικά σημαντικό. Αλλάξαμε πολλούς κάδους. Οι περισσότεροι κάδοι ήταν υπέργοι κάδοι, οι πράσινοι μπλε ήταν σε τραγική κατάσταση. Τώρα βάζουμε άλλους 1.500 αυτές τις μέρες. Πλένουμε κάδους, έχουμε καινούργια καδοπλυντήρια. Έχουμε μια καινούρια εικόνα με τα ογκώδη. Τα ογκώδη, ξέρετε, είναι όλα αυτά τα παλιά νοικοκυριά, τα οποία κακώς ο κόσμος χωρίς συμφωνία, ραντεβού, τα παρατάει όπου να είναι. Και εκεί προσλάβαμε καινούριο προσωπικό, 100 άτομα έκτακτα για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτό το πρόβλημα. Και προχωρούμε ακόμα περισσότερο με καινούργια οχήματα, με προσωπικό που θα χρειαστεί, με όλα αυτά τα μέσα τα οποία πρέπει να έχει ένας Δήμος, έτσι ώστε η πόλη να είναι ακόμα πιο καθαρή.
η πόλη πραγματικά έχει ένα ζητούμενο να είναι μια καθαρότερη πόλη. Αλλά να ρωτήσω και εσάς, σαν έγκριτους δημοσιογράφους, το θέμα της καθαριότητας στο Δήμο Θεσσαλονίκης, ίσως και σε όλες τις μεγάλες πόλεις, ήταν πάντα ένα ζητούμενο. Μπορώ να θυμίσω και μεγάλες κρίσεις. Το 19, όταν παρέλαβα εγώ την καθαριότητα, δεν ήταν σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι τώρα, ήταν χειρότερη κατάσταση. Αλλά πριν το 19 παγώναν και αλατιέρες. Είχαμε και άλλα φαινόμενα. Να μην μπω σε αυτά τα θέματα. Έτσι. Υπήρξαν περίοδοι, αυτή τη στιγμή, γιατί κάποιοι κατηγορούν και εμένα ότι δεν έχω αξιόμαστα επιχειρησιακά οχήματα. Αυτή τη στιγμή πάνω από 45 οχήματα απορριμματοφόρα κινούνται στο Δήμο. Υπήρξε και περίοδος που το αριθμός τόσο ήταν μονοψήφιος. 8, 9 οχήματα. Θυμάστε μια περίοδο που και ο στρατός μάζευε σκουπίδια. Βεβαίως. Δυστυχώς. Κύριο Ραΐλογλου. Βεβαίως. Άρα πάντα προσπαθούμε για το καλύτερο και εγώ βέβαια δεσμεύομαι για καλύτερες εικόνες, αλλά το ζητούμενο της καθαριότητας από τη στιγμή που, αν θέλετε, και συμπολίτες μας δεν συμβάλλουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, αυτό με τα ογκώδη, πραγματικά είναι κάτι που εμένα με θλίβει. Και ήδη έχουμε εγκαταστήσει ένα δίκτυο δημοτικών αστυνόμων που επιλαμβάνονται αυτών των κρίσεων και έχουν πέσει και πρόστιμα. Κάποιοι έχουν γίνει 313 έλεγχοι, αν θυμάμαι καλά. Σε 100 περίπου 38 περιπτώσεις υπήρξε συνεννόηση. Βρε αδερφέ, γιατί δεν μας ειδοποιείς, κράτα τα στο σπίτι σου κάποιες μέρες. Και σε 35 περιπτώσεις που δεν υπήρξε συνεννόηση, έπεσαν και πρόστιμα. Άρα βλέπετε ότι αυτό έχει να κάνει και με μια συμπεριφορά πολιτών απέναντι στη συνολική εικόνα που πρέπει να έχει η πόλη μας. Και βάλτε σε αυτή την περίοδο ότι η δική μας διοίκηση μείωσε κατά 30% τα ανταποδοτικά τέλη φωτισμού και καθαριότητας. 50 εκατομμύρια ευρώ επέστρεψαν σε μια πολύ δύσκολη περίοδο, όταν οι λογαριασμοί ανέβαιναν στο Θεό με το αέριο και με το ρεύμα. 50 εκατομμύρια ευρώ γύρισαν σε νοικοκυριά και σε επιχειρήσεις της πόλης μας. Να θίξω ένα θέμα ταμπού μόνο. Οι ιδιώτες θα χρειαστεί να επιστρατευτούν για την καθαριότητα. Εγώ αυτή τη στιγμή λειτουργώ την καθαριότητα στο Δήμο με το προσωπικό, με τα οχήματα που έχουμε πάρει και όχι μόνο αυτό, γιατί είχα κατηγορηθεί, αν θυμάστε, και για τα μέσα ατομικής προστασίας. Ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή μπορώ να σας πω ότι οι εργαζόμενοι, οι οποίοι πραγματικά ήταν το έχουν ζητήσει, στα κάγκελα, να χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση, έρχονται και μου λένε ότι δουλεύω 24 χρόνια στην καθαριότητα, τέτοια μέσα ατομικής προστασίας, φόρμες, γάντια, γυαλιά, κράνη, άνορακ, μπουφάνα, διάβροχα, είναι στη διάθεσή τους. Ακόμα έχουν δοθεί σημαντικά κονδύλια, νομίζω γύρω στα 500.000 ευρώ, σε εργαζόμενους του Δήμου για μέσα ατομικής προστασίας που είχαν αναγκαστεί να τα πληρώσουν από την τσέπη τους. Και επιστράφηκε αυτό το ποσό σε χρήμα, έτσι ώστε οι εργαζόμενοι να έχουν τις καλύτερες δυνατές συνθήκες για να αποδώσουν για τους πολίτες, να έχουμε την καλύτερη δυνατή εικόνα. Άρα βλέπετε ότι η διαχείριση ενός προβλήματος που πραγματικά δεν θυμάμαι ποτέ να ήταν ιδιαίτερα καλύτερη, σε συνθήκες οικονομικής κίνησης πολύ έντονες, γίνεται μια διαρκής προσπάθεια και εγώ είμαι εκείνος που κάθε φορά θα επιβλέπω έτσι ώστε να είναι ακόμα καλύτερη, έτσι ώστε να ξεφύγουν κάποιες αστοχίες. Ξέρετε, σε μια τέτοια δυναμική προσπάθεια κάπου ξεφεύγει η κατάσταση. Η σημερινή κατάσταση, όπως τη βλέπουμε, πιστεύω ότι είναι τέτοια που μπορεί να είναι καλύτερη, αλλά δεν θα έλεγα ότι η πόλη είναι βρώμικη. Και καμιά φορά, ξέρετε, υπάρχουν και κάποια κακόβουλη κριτική. Όταν βγάζεις μια φωτογραφία, ένα κάδο, μία ώρα πριν περάσει το απορριμματοφόρο, νομίζω σε κανένα μέρος του κόσμου, πουθενά, εκείνη την ώρα δεν θα είναι καλή εικόνα. Εδώ υπάρχουν και δήμοι που βγαίνουν, βάζουν φωτογραφίες από δήμους άλλης περιοχής της χώρας για να επικαλεστούν τα παραδείγματα αυτά. Αλλά κύριε Δήμαρχε, επειδή αναφερθήκατε και στην καθημερινότητα του Δημότη, δεδομένου ότι σε ένα μήνα το πολύ θα έχουμε και το έργο του flyover στη Θεσσαλονίκη. Περιφερειακός δρόμος θα γίνει από 3 λωρίδες 2, λογικά θα μεταφερθεί κίνηση μέσα στην πόλη. Σας προβληματίζει αυτό? Και όχι μόνο το κομμάτι του flyover, αλλά ό,τι έχει να κάνει με τα μεγάλα έργα της Θεσσαλονίκης. Τα ακούμε, τα βλέπουμε όμως. Εγώ θέλω να απαντήσω στην ερώτησή σας, ξεκινώντας και από κάτι που είπε προηγουμένως ο κύριος Ραΐλογλου, ότι τα δύο σημαντικότερα προβλήματα στην πόλη είναι καθαριότητα και κυκλοφοριακό. Και επειδή από κάποιον αντίπαλό μου
έχω κατηγορηθεί μάλλον από όλους ότι το κυκλοφοριακό στην πόλη έχει ονοματεπώνυμο. Όσοι θεωρούν ότι είμαι εγώ εκείνος ο οποίος μπορεί να λύσει το κυκλοφοριακό, τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τις δυνάμεις που πιστεύουν ότι έχω, αλλά το ενδιαφέρον για το κυκλοφοριακό στην πόλη όντως έχει ονοματεπώνυμο. Εγώ ήμουν εκείνος που έθεσα το θέμα του ΟΑΣΤ, εγώ είμαι εκείνος που πρότεινα τα λεωφορεία με leasing, εγώ είμαι εκείνος που έφερα 49 λεωφορεία από τη Λειψία και εγώ είμαι εκείνος που έχω πει ευθαρσώς ότι δεν μπορεί ο ΟΑΣΤ να τελεί από το 2017 ως μια εταιρεία υποκαθάριση. Και όφιλε να υπάρξει το διάδοχο σχήμα έτσι ώστε να έχουμε καλύτερα λεωφορεία. Εγώ είμαι εκείνος ο οποίος, ξέρετε πολύ καλά, ότι κίνησε τις διαδικασίες, να μην πω κυνήγησε τις λύσεις για το μετρό όταν άλλοι σηκώνουν χειρόφρενο, όταν άλλοι κάναν προσφυγές, όταν άλλοι μιλούσαν για κυρώσεις κάποιων σταθμών και ακόμα και σήμερα έχουμε καθυστερήσεις, αλλά εν πάση περιπτώσει βλέπουμε τον πρώτο σειρμό στο βάθος του τούνελ. Και αν θυμάστε καλά, για να έρθω στο δικό σας το ερώτημα, κύριε Τσαλικίδη, εγώ είμαι εκείνος που κατέβηκα κάτω στον κύριο Σταϊκούρα μόλις ανέλαβε και του είπα, ήταν λίγων ημερών Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών, ξεκινάει το flyover. Τι γίνεται, ποια μέτρα έχουν πάρθει, πόσο ενήμερος είναι ο κάτοικος, ο επισκέπτης της πόλης, και από εκείνη τη μέρα που ήταν, νομίζω, Ιούνιος-Ιούλιος του φετινού καλοκαιριού, ο άνθρωπος έχει έρθει 3-4 φορές και έχουν γίνει άπειρες συσκέψεις. Εμένα δεν με έχουν πείσει αυτές οι συσκέψεις και τα αποτελέσματα ότι θα λύσουν τα προβλήματα και είμαι βαθιά προβληματισμένος για τις συνέπειες που θα έχει η κατασκευή του flyover στο κυκλοφοριακό της πόλης, με δεδομένο ότι το μετρό θα είναι έτοιμο περίπου σε 1 χρόνο από σήμερα. Σαν εναλλακτικό μέσο μεταφοράς. Εγώ έλεγα ότι έπρεπε πρώτα να ολοκληρωθεί το μετρό, το οποίο βέβαια, αν δεν είχαν γίνει όλες αυτές τις προσφυγές, μια χαρά θα είχε τελειώσει και μια χαρά θα ήμουν και εγώ δήμαρχος που μπαίνει στο μετρό. Και εκεί υπάρχει ονοματεπώνυμο πάντως. Και εκεί υπάρχει ονοματεπώνυμο ποιοι το καθυστέρησαν για τις καθυστερήσεις, ποιοι κάναν τις προσφυγές, ποιοι ήταν στα κάγκελα. Και ξέρετε, το ίδιο ονοματεπώνυμο ήταν στην υποθαλάσσια αρτηρία, το ίδιο ονοματεπώνυμο ήταν στο Δημαρχιακό Μέγαρο, το ίδιο ονοματεπώνυμο ήταν στη Νέα Παραλία. Συμφωνήσουμε σε αυτό, ναι. Στην Περιφερειακή λίγο παλιότερα, όλα αυτά, ακόμα και τώρα, το ίδιο ονοματεπώνυμο, περίπου με τους συνεχιστές του, είναι στον άξονα, στην ανάπλαση του άξονα της Αριστοτέλους. Άρα λοιπόν όλα αυτά πρέπει να τα βάλουμε κάτω, γιατί πιστεύω ότι το κυκλοφοριακό της πόλης, με την πολύ αυξημένη οικονομική κίνηση της πόλης μας και με το χαρακτήρα της πόλης που πλέον το κέντρο της λειτουργεί σε πολλά επίπεδα, από κατοικία μέχρι διασκέδαση, αν δεν έχουν ληφθεί όλα αυτά τα μέτρα για την ελάφρυση της επιβάρυνσης, γιατί η επιβάρυνση θα υπάρχει ούτως ή άλλως, μην το ξεχνάμε, πιστεύω ότι η πόλη θα ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ και δεν θα είναι για λίγους μήνες, θα είναι για χρόνια. Σας κατηγορούν όμως, κύριε Ζέρβα, νομίζω όλοι, ο Ζέρβας ξύλωσε τα πασαλάκια. Ο Ζέρβας δεν εφαρμόζει το ωράριο φορτοεκφόρτωσης. Τι απαντάτε σε αυτό? Γενικά κατηγορούν για τα πάντα. Τα πασαλάκια είναι ένα ημίμετρο. Ήταν, ξέρετε, η εποχή που μπαίναν πασαλάκια όταν δεν γινόταν τίποτα άλλο. Εγώ πρώτον έχω προχωρήσει σε πολλές ασφαλτοστρώσεις, εγώ έχω προχωρήσει σε δημιουργία θέσεων στάθμευσης και εγώ λειτουργήσα σε συγκεκριμένα σημεία, διορθωτικά, σε κάποια σημεία. Το ένα κομμάτι ήταν στην Ερμού, το άλλο κομμάτι ήταν στη Μητροπόλεως, μπροστά μάλιστα από μια μεγάλη κλινική, όπου είχαν συμβεί και τραγικά πράγματα, και το άλλο ήταν στη Λεωφόρο Στρατού. Από τα, αν δεν κάνω λάθος, 2.000 πασαλάκια που είχα τοποθετηθεί από την προηγούμενη διοίκηση, αφαιρέθηκαν ούτε 100. Πιστεύω ότι κάπου βοηθάνε, αλλά προφανώς δεν είναι πανάκια. Απ' την άλλη πλευρά, το να δημιουργείς συνέχεια κάποιες τέτοιες κατηγορίες, όπως είπατε, ουσιαστικά δεν παρακολουθείς τις εξελίξεις που υπάρχουν, γιατί είναι εξαιρετικά σημαντικό σε μια περιοχή όπου υπάρχει μια οικονομική κίνηση, όπως είναι στην οδό Ερμού, όπου έπρεπε να βοηθήσουμε στην τόνωση της αγοράς του Καπανίου. Έχουμε ένα νέο τοπόσιμο στην πόλη. Και της αγοράς Μοδιάνο, που εξυπηρετεί. Προχωράει η ανάπλαση εκεί. Και την ανάπλαση που έχουμε στη Μοδιάνο. Και από εκεί και μετά, εδώ είμαστε, ξέρετε, για να λειτουργούμε διορθωτικά.
Αυτή είναι η δική μου προσέγγιση σε όλα αυτά τα θέματα, κυρίως όταν λειτουργούμε και με την κατασκευή ποδηλατόδρομων και με τις φορτοεκφορτώσεις που είπατε, τις οποίες πολύ ευχαρίστως να είναι κάποιος αυστηρός με το ωράριο των φορτοεκφορτώσεων, αλλά μήπως να θυμηθούμε ότι αυτή την περίοδο είχαμε πανδημία, μήπως να θυμηθούμε ότι ήταν μια περίοδος όπου όλα τα καταστήματα ήταν πραγματικά σε πολύ δύσκολη θέση με τους λογαριασμούς ρεύματος, αερίου και ήταν σε μια κατάσταση πραγματικά επιβαρημένη, όπου θα έπρεπε σε συνθήκες, όπως είπαμε, μη κανονικότητας, να βρούμε μια χρυσή τομή και το να κουνάει κάποιος αυστηρά το δάχτυλο ή να επιβάλλει πρόστιμα είναι το μόνο εύκολο. Το θέμα είναι πώς θα μπορέσει αυτή η πόλη να βρει τη ζωντάνια της και αυτή ακριβώς τη ζωντάνια τη βρήκε. Την επόμενη μέρα, από τη στιγμή που έχουμε τις υποδομές, που έχουμε μια κανονικότητα, πιστέψτε με, το μόνο εύκολο είναι να στέλνεις κάποιο μέσο και να δημιουργείς πιο αυστηρότερες συνθήκες. 5 λεπτά έχουμε στη διάθεσή μας. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω τον Κωνσταντίνο Ζέρβα ποιο είναι το όραμά του για την Θεσσαλονίκη της επόμενης πενταετίας. Τελειώνουν οι εκλογές, κλείνει ακόμα ένας αυτοδιοικητικός κύκλος. Πώς φαντάζεται, πώς θέλει να δει τη Θεσσαλονίκη το 2028, τέτοια εποχή το 2028. Εκείνο για το οποίο χαίρομαι είναι ότι τα θεμέλια έχουν μπει. Σας είπα προηγουμένως ότι χαίρομαι πάρα πολύ για το κομμάτι της απασχόλησης. Για όλες αυτές τις εταιρείες που έχουν έρθει και συνεχίζουν να έρχονται και είναι εξαιρετικά ικανοποιημένες με τις συνθήκες που υπάρχουν στην πόλη μας και με το δυναμικό της πόλης μας. Ένα επίσης εξαιρετικό στοιχείο είναι ο τουρισμός. Το προηγούμενο Σαββατοκύριακο μπήκα το Σάββατο μεσημέρι έτσι ψάχνοντας στην αντίστοιχη ιστοσελίδα, δεν υπήρχε ούτε ένα διαθέσιμο δωμάτιο σε ξενοδοχείο. Υπήρχαν μόνο 2 Airbnb ελεύθερα σε όλο το πολυδομικό συγκρότημα της Θεσσαλονίκης. Άρα αυτό είναι κάτι εξαιρετικά σημαντικό, το οποίο ήδη συμβαίνει. Με τα πολλά ξενοδοχεία που ξεκίνησαν, με τις κρουαζιέρες που έρχονται, με την αναγνωρισιμότητα της πόλης. Ένα δεύτερο σημαντικό κομμάτι είναι οι μεγάλες υποδομές της πόλης. Είναι το μετρό, το οποίο ολοκληρώνεται και στο οποίο συμβάλαμε. Είναι ο ΑΣΤ, ο οποίος δρομολογείται για να έχουμε ένα καινούριο ΑΣΤ. Είναι, από την άλλη πλευρά, το flyover, το οποίο με τις όποιες ταλαιπωρίες προφανώς στο τέλος αυτής της πενταετίας θα έχει μια άλλη εικόνα για την πόλη μας. Σε όλα αυτά συμβάλαμε. Είναι εξαιρετικά σημαντικές όλες αυτές οι μεγάλες αναπλάσεις στις οποίες προχωρήσαμε. Είναι η ανάπλαση του άξονα της Αριστοτέλους, η πλατεία Δικητηρίου, το ντεκ της Παραλίας, η Στάβλη Παπάφη, το Μουσείο Ολοκαυτώματος, η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης, η οποία και αυτή ολοκληρώθηκε στην έγκρισή της σαν οδικό χωρικό σχέδιο. Είναι το μεγάλο παραλιακό μέτωπο, το οποίο και αυτό προχωράει. Είναι μεγάλα ιδιωτικά έργα, τα οποία ξεκινούν, το ΦΙΞ, τα Κεραμεία Λατίνη, η Αγορά Μοδιάνο που ξεκίνησε και αυτή. Όλα αυτά τα έργα τα οποία αλλάζουν την εικόνα της πόλης. Και ένα ακόμα σημαντικότερο κομμάτι το οποίο αφορά εμάς είναι οι γειτονιές, είναι η ποιότητα ζωής στις γειτονιές. Με την ολοκλήρωση ενός μεγάλου πλάνου που έχει να κάνει με πολλές γειτονιές, έχουμε κάνει πάνω από 1.100 στρέμματα. Στο τέλος της θητείας αυτά θα είναι γύρω στα 5.000 στρέμματα σε κάθε γειτονιά της πόλης. Φωτισμός, ούτε μία άδεια δεντροδόχος. Πράσινο, 2 μεγάλα μητροπολιτικά πάρκα, ένα δίπλα στο Μουσείο Ολοκαυτώματος στα δυτικά και ένα στον τερματικό σταθμό του μετρό στη Νέα Ελβετία. Πολύ περισσότερο και καλύτερο πράσινο. Είναι οδικές συνθήκες πολύ καλύτερες, ασφαλτοστρώσεις. Είναι πραγματικά το θέμα της καθαριότητας, το οποίο με τους υπόγειους κάδους, με καλύτερη διαχείρισή του, θα έχει μια πολύ σωστότερη εικόνα. Άρα όλα αυτά περιγράφουν τη Θεσσαλονίκη, την οποία όχι οραματίζομαι, Θεσσαλονίκη την οποία έχω σχεδιάσει, την οποία σχεδιάζουμε τους συνεργάτες μου, με πολλούς φορείς, γιατί ξέρετε αυτά δεν είναι μόνο θέμα του Δήμου Θεσσαλονίκης, είναι της περιφέρειας. Έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία με την περιφέρεια για τα ΕΣΠΑ, πολλές χρηματοδοτήσεις, το μεγάλο αυτό πρόγραμμα από το Ταμείο Ανάκαμψης για τους 10 εμπορικούς δρόμους, ολόκληρες γειτονιές της πόλης, 25η Μαρτίου, Μπότσαρη, Παπάφη, Ολύμπου, Κολονιάρη, Εγνατία, η οποία ταλαιπωρήθηκε τόσο από τα έργα του μετρό. Όλα αυτά ουσιαστικά διαμορφώνουν μια καινούργια πόλη, η οποία έχει συστηθεί ξανά στον κόσμο
Είναι μια πόλη πλέον η οποία αναγνωρίζεται. Ακόμα και αυτό το event που έγινε το προηγούμενο Σάββατο έπαιξε σε δεκάδες εκατομμύρια οθόνες, υπολογιστές σε όλο τον κόσμο. Η εικόνα αυτή της Θεσσαλονίκης που όλοι εμείς χαιρόμασταν, πλέον τη χαίρονται και την βάζουν σαν προορισμό πολλοί επισκέπτες, ενδυνάμει επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Όλα αυτά είναι η Θεσσαλονίκη, η οποία σχεδιάζεται, η οποία περιμένει ακριβώς το χρόνο, την, ξέρετε, πολλές φορές διαδικασία αργή του δημοσίου. Δεν είναι τόσο εύκολο όλα αυτά τα πράγματα. Έτσι ώστε να έχουμε την ολοκλήρωση της οπέρας πενταετίας. Αλλά ξέρετε ότι η Θεσσαλονίκη είναι και δικαιολογημένα επιφυλακτική απέναντι σε υποσχέσεις. Και γκρινιάριδες. Γκρινιάρης δεν είσαι. Με συγχωρείς πολύ, όταν βλέπεις για το μετρό, για παράδειγμα, αυτή την καθυστέρηση, δεν είσαι γκρινιάρης, είσαι δικαιολογημένα επιφυλακτικός. Όταν όμως γίνεται η δράση στην παραλία, ναι, και μετά βγαίνεις να λες ναι, αλλά τα λάστιχα μου μαυρίσανε το πεζοδρόμιο. Ναι. Εγώ να ρωτήσω κάτι άλλο θέλω. Για παράδειγμα, ξύλινο ντεκ. Πότε θα δούμε, έχουμε ένα χρονοδιάγραμμα, πότε θα δούμε έργο. Στάβλη Παπάφη, πότε θα δούμε κάτι να ξεκινά. Οι Στάβλοι Παπάφη έχουν ανάδοχο. Έχουν ανάδοχο. Ξεκίνησε από το 0, χρηματοδότηση, ολοκλήρωση μελέτης, διαγωνιστική διαδικασία. Ξέρετε, αυτό σε 4 χρόνια δεν ήταν και το ευκολότερο πράγμα. Γραφειοκρατικές διαδικασίες σε 70. Ναι, ακριβώς. Και ξεκινάει μέσα στο 23 για να έχουμε μια ολοκλήρωση, γιατί είναι ένα μεγάλο. Έχει και υπόγειο πάρκι, να φανταστεί, ένα πολύ σημαντικό έργο για την περιοχή της Τούμπας. Φαντάζομαι σε έναν ορίζοντα 2-3 ετών από το 24, δηλαδή μέχρι το 2026 θα έχει ολοκληρωθεί. Το ΔΕΚ της παραλίας βρίσκεται στη διαγωνιστική διαδικασία για τη μελέτη. Εκεί δεν έχει κανένα βαρύ έργο. Φαντάζομαι ότι μέσα στο 24 θα έχει ολοκληρωθεί. Δεν ξέρω ποιο άλλο το ερώτημά για τον άξονα της αριστεράς. Στη Νέα Τούμπα πώς θα πάμε, κύριε Δήμαρχε, εμείς οι Παουτσίδες? Στη Νέα Τούμπα και αυτό ήταν κάτι που τρέξαμε, όπως και η Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκης. Δεν είναι όμως θέμα του Δημάρχου αυτό. Αν έχει γνώση. Όσο αφορούσε το Δήμο, όσον αφορά το Δήμο και το κομμάτι της Διεθνούς Εκθέσεως Θεσσαλονίκης και το κομμάτι της Τούμπας και του παραλιακού μετώπου, γιατί όλα αυτά, ξέρετε, περάσαν από το Δημοτικό Συμβούλιο πολλές φορές, εγκρίναμε. Είμαστε αυτοί που τα τρέξαμε και δεν είμαστε, ξέρετε, για τη διαφωνία. Και εδώ θα μου επιτρέψετε και να κάνω κι εγώ μια αναφορά. Αν θυμάστε προγενέστερη περίοδο, παλιότερη περίοδο, όπου ο Δήμος Θεσσαλονίκης να ήταν ένας Δήμος που ήταν υπέρ της εξέλιξης και όχι υπέρ της διαφωνίας. Όπου συνεργαζόμαστε με όλους τους φορείς χωρίς να ακούσετε κορώνες και εγωισμούς και αντιθέσεις. Αυτό είναι κάτι που το έχει ανάγκη η πόλη μας. Ίσως είναι και κάτι πρωτόγνωρο για την πόλη μας και είναι κάτι που βοηθάει ακριβώς στο να γίνονται πράγματα στην πόλη μας. Άρα είναι ακόμα στοιχείο στο οποίο πιστεύω ότι συμβάλαμε. Και όσον αφορά για την Τούμπα, ξέρετε, όλη αυτή η ιστορία, ο τραγικός αυτός πόλεμος, νομίζω ότι μαζί με τις αναθεωρήσεις των τιμών και όλα αυτά που έφερε, ίσως συνέβαλε να πάνε και κάποια πράγματα πίσω, δυστυχώς. 28 του μήνα μεγάλη ομιλία. 28 του μήνα, σε 3 μέρες από σήμερα, η κεντρική προεκλογική μου ομιλία. Θα χαρώ να δω τους συμπολίτες μου στο Βελίδιο, σε μια μεγάλη ανοιχτή ομιλία, 7.30 ώρα το απόγευμα, να τους δω εκεί, να ακούσουν αυτά που έχουμε κάνει, αυτά που σχεδιάζουμε και αν θέλετε και ποιο είναι και το δίλημμα, γιατί όλες οι εκλογές, πέρα από το απολογιστικό στοιχείο, έχουν και ένα δίλημμα. Γιατί αυτόν και όχι κάποιον άλλο. Μάλιστα. Καλή επιτυχία, κύριε Ζέρβα. Καλή δύναμη στον αγώνα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και σας δίνω την υπόσχεση και στο κλείσιμο της περίοδου να είμαι εδώ ως Δήμαρχος της πόλης. Να πάει καλά. Ο Δήμαρχος θυμά πάντα το λόγο του. Έγραψε. Λίος. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, πάμε σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.